Αυτά τα τριαντάφυλλα είναι κόκκινα, σαν αυτά που είχατε στο σπίτι σας στη Θεσσαλονίκη. Γιατί και εγώ είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Ναι. Είναι για να σας θυμίσω το σπίτι σας εκεί με τις ωραίες τριανταφυλλιές. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Όπως βλέπετε, είμαστε μια ομάδα αγοριών και κοριτσιών. Ποια τάξη είσαστε? Εμείς είμαστε στη Λυκείου. Εμείς είμαστε Δευτέρα. Τα κορίτσια μας είναι όλοι στην πρώτη και τα αγόρια μας είναι όλοι στη Δευτέρα. Α, ωραία. Δηλαδή δισέγγωνα. Εσείς πού ακριβώς μένατε στη Θεσσαλονίκη? Εγώ έμενα Παπακυριαζή, στο σπίτι των Άλβων. Έχω και φωτογραφία του σπιτιού με τον κήπο. Άρα μένατε στη Θεσσαλονίκη με τους γονείς σας. Εκεί γεννήθηκα. Γεννήθηκα στο σπίτι των Άλβων. Από τη Θεσσαλονίκη το μόνο που θυμάμαι είναι τα τριαντάφυλλα του κήπου και η μυρωδιά της κόλας που κολλήσαν τα μπλε χαρτιά στα τζάμια. Είναι τα δύο πράγματα που θυμάμαι. Τίποτα άλλο. Τα μπλε χαρτιά τα βάζανε για να μην βλέπουν φως τα αεροπλάνα του εχθρού. Κοιτάξτε, είχα συνείδηση ότι κάτι έτρεχε. Γιατί οι πιτσιρίκοι πήγαιναν νηπιαγωγείο. Το βράδυ ο πατέρας μου είχε φέρει από τη Θεσσαλονίκη ένα ραδιόφωνο. Σε ένα δωματιάκι, το μισό από αυτό, με μια σόμπα με ξύλα. Και εκεί η μαμά προσπαθούσε να με ταΐσει και οι άλλοι ακούγανε BBC. Αυτό με τρόμαζε πάρα πολύ. Είχα συναίσθηση ότι κάτι πολύ σοβαρό συνέβαινε. Μας πιάσαν 25η Μαρτίου του 1944. Λοιπόν, είχα ένα διαβατήρι. Οι γονείς μου, οι πρόγονοί μου, πολύ παλιά, το 1492, ζούσαν στο Τολέντο της Ισπανίας. Οπότε εγώ, απόγονος αυτών, είχα μείνει με το ισπανικό διαβατήριο. Εμείς πήγαμε στο Μπέγγεν-Μπέλσεν, οι Έλληνες πήγανε στο Auschwitz. Λοιπόν, το πρωί 5 η ώρα μας έβγαζαν έξω στο πάγο. Είχε πάγο κάτω. Να μας μετρήσουν. Μπαίναμε μισή ώρα, 3/4 στο κρύο. Και μας δίνανε ένα κομμάτι ψωμί για την ημέρα και ένα γάλα υποτίθεται που ήταν ένα νερωμένο γάλα. Το μεσημέρι ήταν ένα ζωμό. Ένα νερό όπου κολυμπούσαν φλούδια από πατάτες. Το βράδυ το ίδιο. Αυτό ήταν το φαΐ. Τον Ιούνιο του 1944 έγινε η απόβαση των συμμάχων στην Νορμανδία. Γι' αυτό σκλήριναν πάρα πολύ οι Γερμανοί και από τον Ιούνιο του 1944 κόψανε το φαγητό. Και ο κόσμος άρχισε να πεθαίνει από ασιτεία, από τύφο, από φυματίωση και 1002 άλλα. Το στρατόπεδο είχε τα κρεβάτια δίπατα ή τρίπατα και εγώ κοιμόμουν με τη μαμά μου στο πάνω πάτωμα. Και είχε ένα φεγγίτι μακρύ και έβλεπα το στρατόπεδο των Ρώσων. Εκεί όταν είχαν πτώματα τα φορτώνανε στα φορτηγά. Ανεβαίναν οι Γερμανοί με τις μπότες και πατούσαν τα πτώματα για να κόνουν πόνο. Τον Απρίλιο του 1945 μας ξαναβάλαν στο τρένο και μας πηγαίνανε βόρεια. Πολύ μετά, το 2007, έμαθα από τους Αμερικανούς που μας επελευθέρωσαν πού πήγαινε το τρένο. Το τρένο είχε διαταγή να πέσει στη λίμνη του Μαγδεμβούργου. Δεν πρόλαβαν. Πρόλαβαν οι Αμερικάνοι. Πήγαμε το πρώτο βράδυ σε ένα παλιό κινηματογράφο. Δυστυχώς ο κινηματογράφος έπιασε φωτιά. Και μας πήγαν με τα πόδια σε ένα χωριό. Εκεί ζήτησαν από τους Γερμανούς, τις οικογένειες με παιδιά, να τις πάρουν σπίτια τους. Αυτοί αρνήθηκαν, τους δώσαν να καταλάβουν ότι θα έχουν κακά ξεπεδέματα. Και μας δεχτήκαν στο σπίτι. Αλλά απ' έξω ήταν ένας Αμερικάνος φρουρός με το όπλο. Σε κάθε σπίτι. Για να σας φυλάει. Φοβόμουν. Φεύγοντας, η μητέρα μου είδε το όπλο του Γερμανού, το πήρε και του είπε «Οι νικητές παίρνουν τα όπλα των νικημένων». Πω, απίστευτο. Απίστευτο, ναι. Έχει το σήμα του Ναζί. Είναι αυτό που φορούσαν στις ξυφολόγχοι. Ναι. Βέβαια δεν ανοίγει πια γιατί η μητέρα μου πηγαίναν τα εγγόνια μου και παίζανε ξυφομαχία και κάτι του έκανε και δεν ανοίγει. Φαίνεται ότι. Μας έδωσε φαΐ, το ωραιότερο γκούλας που έχω φάει στη ζωή μου. Από εκεί μας πήγανε στην Ολλανδία, ήρθανε οι Ολλανδέζες και μας δώσανε γάλα. Μετά πήγαμε στη Λιέγη του Βελγίου, καλοκαίρι πια. Και ήρθε ένας μικροπολιτής με παγωτά. Μας λέει παγωτά. Του λέμε είμαστε πρόσφυγες.
έφυγε και ήρθε με 10 καρότσια και μοίραζε σε όλους παγωτά. Από το Βέλγιο πήγαμε 2 μέρες στο Παρίσι, εκεί συναντηθήκαμε με τα αδέρφια του μπαμπά μου. Από εκεί πήγαμε στη Μασσαλία σε ένα γυναικείο μοναστήρι. Και από εκεί ήρθε ένα εγγλέζικο πλοίο και μας πήγε στο Μπάρι της Ιταλίας, που ήταν ένα πολύ μεγάλο κέντρο εκτοπισμένο. Πάρα πολύ χάλια. Πολύ χάλια. Και εκεί περιμέναμε πια πλοίο για να γυρίσουμε στην Ελλάδα. Και στις 11 Σεπτεμβρίου πατήσαμε τη γη του Πειραιά. Με μια φόρητη ζέστη. Ήμουν 6 χρόνων όταν έφτασα στο στρατόπεδο. Και πόσο ήσασταν όταν βγήκατε? Ορίστε. Ήσασταν 6 όταν μπήκατε και όταν βγήκατε? 8. Όταν γύρισα στην Ελλάδα ήμουν 7,5 για την ακρίβεια. Και μας συνάντησε στο δρόμο ο διευθυντής του σχολείου και της είπε την πλωμάς μου, αύριο το πρωί τη φέρνει στο σχολείο. Την έχω περάσει τάξη. Και πήγα κατευθείαν 3η δημοτικού. Δεν ήξερα ούτε να διαβάζω, ούτε να γράφω, ούτε να μετράω, τίποτα. Μετά η πορεία σας στο σχολείο Ήταν πολύ δύσκολη. Α, ήταν δύσκολη. Πάρα πολύ δύσκολη. Όχι τόσο γιατί δεν είχα βάσεις, όσο ότι το μυαλό μου δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί. Θυμάμαι στο γυμνάσιο, πήγαινα στο κολέγιο και ήταν μεγάλα παράθυρα. Εγώ δεν κοίταζα την έδρα, κοίταζα απ' έξω. Και μου έλεγαν πολλοί καθηγητές, γύρνα πίσω. Είχα τέτοιες εμπειρίες που ακόμα και οι συμμαθήτριές μου δεν μιλούσαμε την ίδια γλώσσα. Τελειώσατε το σχολείο? Τελείωσα το σχολείο. Και μετά? Μετά ήθελα να σπουδάσω. Ο πατέρας μου δεν μ' άφησε. Με έφερε στη δουλειά του. Όλα αυτά τα χρόνια του σχολείου με τις συμμαθήτριες δεν μπορώ να πω ότι είχα μοιραστεί, όχι. Στο γυμνάσιο, στην η πρώτη Δευτέρα δεν θυμάμαι, είχαμε τα λεωφορεία που οι μισές καθόμασταν το πρωί και οι άλλες μισές το απόγευμα. Και ήταν η σειρά μου να κάτσω και ήρθε μία και μου λέει σήκω πάνω πρωτάκι που μου κάθισε, άντε παλιοεβραία. Και θύμωσα πάρα πολύ. Και το πρωί πήγα στη διευθύντρια και της είπα εγώ να μου πούνε ό,τι θέλουν, αλλά δεν δέχομαι να με πει κανένας παλιοεβραία. Και τη φώναξε την κοπέλα. Και της λέει δεν πρέπει να ξέρεις την ιστορία των Εβραίων, γι' αυτό θα κάνεις μια εργασία πάνω στο ολοκαύτωμα και επειδή η Λόλα το έχει περάσει θα σε βοηθήσει. Νομίζω ότι δεν μπορούσε να της βάλει πιο αυστηρή τιμωρία. Όταν επιστρέψατε εσείς στην Ελλάδα, δεν υπήρχε κάποια αποζημίωση για όλα αυτά που χάσατε? Για το σπίτι μας, τις δουλειές μας και αυτό, 0. Είχαμε 2-3 ράντσα που κοιμόμασταν, 4 καρέκλες πάνιδες του σκηνοθέτη και ένα τραπέζι που ανοιγόκλεινε. Αυτά ήταν τα έπιπλά μας. Το ραδιόφωνο το είχαμε χάμου. Και όταν ο μπαμπάς μου ήθελε να αλλάξει σταθμό, μου έλεγε Λόλα, άλλαξε το. Έπεφτα μπρούμητα στο μάτο και το άλλαζα. 10 χρόνια μείναμε έτσι. Εσείς όλα αυτά τα χρόνια, τι έχετε κάνει για να επικοινωνήσετε την εμπειρία σας στην κοινωνία? Στα σχολεία. Στα σχολεία. Για πέστε μας. Πέρσι μίλησα σε κάμποσα, μίλησα στο Περιστέρι που είναι δίπλα, Πετρούπολη. Μίλησα στο τρίτο γέλ του Αμαρουσίου. Μίλησα στο κολέγιο. Μίλησα στο Κέσαρι. Μίλησα σε μια συγκέντρωση που έγινε σε ένα σπίτι και ήταν όλες οι κυρίες CEO των εταιριών. Όπου με καλέσουν μιλάω. Έχω μιλήσει στο Πανεπιστήμιο του Hong Kong που ήρθαν και με πήραν συνέντευξη. Αλλά στα παιδιά θέλω να μιλάω σε επιτοπλίστων. Ναι, γι' αυτό είναι απαραίτητο τα παιδιά να πηγαίνουν στο Auschwitz και να βλέπουν. Βέβαια, στο Auschwitz, στα στρατόπεδα γενικά. Πόσους χάσατε στο ολοκαύτωμα? Η οικογένειά μου με του άντρα μου, πάνω κάτω 35 άτομα, σίγουρα. Τώρα είναι και πολλοί. Βρήκα ένα κουτάκι γεμάτο βέρες. Και έλεγα τώρα, αυτοί οι άνθρωποι δεν υπάρχουν. Και έκανα αυτό το δαχτυλίδι με όλες αυτές τις βέρες. Και το φοράω. Αυτό το φοράτε? Ναι, και το φοράω και λέω, έχω την οικογένειά μου στη χούφτα μου.